Ανεξάρτητα από την ικανότητα των οργανισμών να βρίσκουν ενέργεια, τα βράχια και το ασθενικό ηλιακό φως με τα βίας αρκούν για να συντηρήσουν μονοκύτταρους οργανισμούς. Για να το προσαρμόσουμε αυτό στα ζωικά μας δεδομένα, πρέπει να θυμόμαστε ότι για περίπου 80% των 3,5 δισεκατομμυρίων ετών που υπάρχει ζωή στη Γη, υπήρχαν μόνο μονοκύτταροι οργανισμοί. It seems kind of odd, but microbial life, these microbes, pond scum, that was the dominant form of life on this planet for 85% of the history of life. Αυτά τα μονοκύτταρα όντα, μια αμοιβάδα για παράδειγμα, είναι εκπληκτικά μικρά εργοστάσια, ικανά να τρώνε, να αποκρούουν εχθρικούς εισβολείς και να αναπαράγονται. Προσέξτε τη μεμβράνη που περικλείει την αμοιβάδα. Λιπίδια. Αυτή η αμοιβάδα προβάλλει μια προέκταση ή ψευδοπόδιο. Αυτό είναι το εσωτερικό ενός θαλάμου ή πεπτικού καινοτοπίου. Περιέχει ένζημα που αποδομούν την τροφή σε μόρια. Άλλα καινοτόπια συλλέγουν και αποβάλλουν νερό. Αυτή η μικρή μηχανή είναι το μυτοχόνδριο. Παράγει χημική ενέργεια από την τροφή που συλλέγει η αμοιβάδα. Επίσης, επιβλέπει την κυταρική ανάπτυξη και ρυθμίζει τον κυταρικό κύκλο. Ο πυρήνας περιέχει γενετικό υλικό όπως το DNA. Μπορείτε να το δείτε να ξετυλίγεται και ολόκληρη την αμοιβάδα να διαιρείται σε 2 θυγατρικά κύτταρα. Με αυτόν τον τρόπο αναπαράγονται σχετικά απλοί οργανισμοί. Διαιρούνται σε 2 πανομοιότυπα αντίγραφα του αρχικού οργανισμού, χρησιμοποιώντας τις ιδιότητες του DNA. Microbial life has dominated the Earth for more than 3.6 billion years. It's basically been the dominant force of life on Earth throughout its entire history. Η ανθρωπότητα ίσως να μην είχε δει αυτόν τον τεράστιο αόρατο κόσμο αν το 1632 δεν γεννιόταν ο Άντων Βαν Λέβενχοκ. Ο Βαν Λέβενχοκ συνδύασε το ενδιαφέρον του για την επιστήμη με τις ικανότητές του στην ιαλουργία για να δημιουργήσει ένα πιο ισχυρό μικροσκόπιο που μεγέθυνε τα αντικείμενα πάνω από 200 φορές. It's because he's the first person capable of grinding lenses with this kind of magnifying power that he discovers the world of microorganisms. Το μικροσκόπιο του Βαν Λέβενχοκ είναι μια απλή συσκευή από ένα μοναδικό φακό στηριγμένο σε μια οπή ενός οριχάλκινου ελάσματος. Ήταν ουσιαστικά ένα ισχυρό μεγεθυντικό γυαλί. Στην πίσω πλευρά του οριχάλκινου ελάσματος υπήρχε μια ακίδα στο ύψος του φακού που μπορούσε να ρυθμιστεί με βίδες για να εστιάζει. Ο Βαν Λέβενχοκ έπρεπε να κρατάει το μικροσκόπιο κοντά στο μάτι του και μπροστά από φως για να δει. Άξιζε όμως τον κόπο. Είναι ο πρώτος που βλέπει μονοκύτταρους οργανισμούς, τα βακτήρια. To have been the first to have seen that, that's got to be extraordinary. Your universe changes the moment you lay eyes upon them. One of the remarkable things about modern science is the introduction of methods and tools that take us beyond our 5 senses. And the telescope is a remarkable exercise in seeing beyond ourselves to the large. Going the other direction, the microscope. There are things smaller than your eyes can see. There's a whole universe of creatures that live smaller than your eyes can see. Among them are things that can kill you. So, the microscope was no less an achievement than the telescope. The two of them are I would say, the greatest extensions of human senses there ever were and may ever be. Για τους περισσότερους πρώτους μονοκύτταρους οργανισμούς, ό,τι συμβαίνει μέσα τους, ο μεταβολισμός, βασίζεται σε μια χημική διαδικασία που ονομάζεται φωτοσύνθεση. Μια διαδικασία που ακολουθούν τα περισσότερα φυτά σήμερα. Photosynthesis is basically just the conversion of light to energy. The photosynthetic apparatus is just a bunch of enzymes. Το παραπροϊόν αυτής της διαδικασίας είναι το οξυγόνο. Once oxygen showed up, then life took a big kind of jump ahead. The oxygen showed up in a great part due to this metabolism of very primordial cells that would release oxygen into the atmosphere. Η φωτοσύνθεση γίνεται δυνατή στη νεαρή γη, καθώς ο ήλιος αρχίζει να οριμάζει και να παράγει περισσότερη θερμότητα. Η γη δεσμεύει μέχρι και 30% περισσότερη ηλιακή ενέργεια, την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν μονοκύτταροι οργανισμοί που παράγουν οξυγόνο. If it weren't for biological production of oxygen, there essentially would be no oxygen free oxygen in the atmosphere at all.
Με δισεκατομμύρια μονοκύτταρους μικροοργανισμούς να απελευθερώνουν οξυγόνο, η Γη αποκτά ατμόσφαιρα πλούσια σε οξυγόνο. If you need a lot of energy, oxygen's the way to metabolize. It's just the most efficient system for gaining the most amount of energy. And animals need an awful lot of energy. Η ζωή στη Γη άλλαξε το περιβάλλον της, δημιουργώντας τις πρόσφερες συνθήκες για πολυκυταρική ζωή πριν ακόμα αυτή εμφανιστεί. So those little organisms, those cyanobacteria, were able to change the entire world and the future of the world. Όμως πώς η ζωή περνάει από μονοκύτταρους σε πολυκύτταρους οργανισμούς, από την έλλειψη στην παραγωγή οξυγόνου? Η ζωή το επιτυγχάνει κάνοντας πολλά λάθη, αντιγράφοντας σφάλματα και από μετάλλαξη. Αν δεν υπήρχαν αυτά τα λάθη των μονοκύτταρων οργανισμών, ζώα όπως ο άνθρωπος ίσως να μην είχαν εμφανιστεί ποτέ στη Γη για να λύσουν το μυστήριο της εμφάνισης της ζωής. Το μυστήριο της εμφάνισης της ζωής αρχίζει να αποσαφηνίζεται. Ολόκληρη τομής είναι πλέον σαφής. Τα συστατικά της ζωής, οι διαδικασίες που καθορίζουν τη ζωή, η βασική μονάδα της ζωής, το κύτταρο. Ακόμα και το περιβάλλον και πώς, με την πάροδο του χρόνου, μονοκύτταροι οργανισμοί έκαναν αυτό το περιβάλλον πλούσιο σε οξυγόνο. Όλα αυτά τα κομμάτια έχουν βρεθεί. Η επόμενη πρόκληση είναι να αποκωδικοποιηθεί η εξέλιξη της ζωής από απλούς μονοκύτταρους οργανισμούς σε σύνθετα πολυκύτταρα αερόβια ζώα. I think that animals are so efficient at doing what they do that evolution, once it gets the hang of making an animal, is going to make plenty of them. And it's such a... Χρησιμοποιούν το DNA, το διπλό ελικοειδές μόριο, που περιέχει γενετική πληροφορία, το σχέδιο για να δημιουργηθεί ένα κύτταρο. Το DNA στον πυρήνα ξετυλίγεται, κάθε αλυσίδα αντιγράφεται και μετά το κύτταρο διαιρείται και... ορίστε. Δύο όμοια θυγατρικά κύτταρα από ένα αρχικό. Replication is the name of the game. You've got lots of other molecules, maybe other proto-cells out there competing for the same resources you want. If you learn how to replicate yourself, then you can seize that energy for your kind, bump everything else out of the way, and then you succeed. Μόνο που τα αντίγραφα δεν είναι πάντα πανομοιότυπα. Ίσως υπάρχει μια ελάχιστη διαφοροποίηση και αυτή η διαφορά είναι καλή. Πολύ καλή. Variability is what evolution works upon. It's really the stuff that evolution works with best. And so if you have a lot of variability, not all of those can survive. There's always more individuals than the environment will support who survives. Η μετάλλαξη μπορεί να δώσει σε ένα πλάσμα πλεονέκτημα επιβίωσης, σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον. Σε μια μεταβαλλόμενη γη υπάρχουν πολλά διαφορετικά περιβάλλοντα, ζεστά, ψυχρά, υγρά, ξηρά. Με το χρόνο οι μεταλλάξεις έχουν δημιουργήσει τεράστια ποικιλία διαφορετικών μονοκύτταρων οργανισμών. About 3.5 billion years ago, life started. Now, 1.5 billion years passed until an amoeba showed up. More sophisticated life forms appeared about 500 million years ago. It really took a very, very long time for life to go from simple primitive cell to multicellular to exuberance. Αυτή η ποικιλομορφία ενισχύθηκε από έναν καλύτερο τρόπο αναπαραγωγής των εμβίων. Ένας τρόπος που ήταν εγγύηση για τη βιοποικιλότητα και εξασφάλιζε ότι κάθε γενιά ήταν διαφορετική από την προηγούμενη. Αυτός ο καλύτερος τρόπος ονομάζεται συνουσία. Μάλιστα, αναπαραγωγή δια της συνουσίας. Μια σημαντική εξέλιξη σε σχέση με τη διαίρεση. Sexual reproduction is interesting because it allows organisms to mix and match their genes. And so a mutation that arises in one organism can spread through a population because that organism contributes genes along with another organism to an offspring. And sexual reproduction then really gives you a large variety of different genetic variants.
Με άλλα λόγια, η συνουσία εξασφαλίζει την ποικιλομορφία. Οι φορείς ποικιλόμορφων χαρακτηριστικών που ταιριάζουν καλύτερα στο περιβάλλον τα εκμεταλλεύονται και εξελίσσονται με μια διαδικασία που ονομάζεται φυσική επιλογή. Evolution is the ability of an organism to change over time. And natural selection is sort of the application of this to the natural environment. You have changes that accumulate over time. And then natural selection says, how do you adapt to that? Are you able to survive now better? Are you able to make more children, in which case your genes are more important, your genes are more present in future generations? Or is your mutation, is your change actually harmful, in which case your line tends to die out? Πριν από 500 εκατομμύρια χρόνια περίπου, την περίοδο που είναι γνωστή ως Κάμβρια έκρηξη, η Γη γίνεται πεδίο πολλαπλών συνευρέσεων, καθώς αερόβιοι οργανισμοί αρχίζουν δουλειά. Όντα εξελίσσονται σε πολυκύτταρους οργανισμούς. Ένα ξέφρενο πάρτι μετάλλαξης. We know that when we go from single-celled to multicellular creatures, the great sexual revolution is really hand in hand too with the flowering and first appearance of animals in such huge numbers. And the Cambrian explosion is as much an explosion of sex as it is explosion of animals. Γνωρίζουμε για την Κάμβρια έκρηξη εξαιτίας τόπων όπως αυτός, σε ύψος 2.500 μέτρων στα καναδικά βραχώδη-όρη. Αυτή η έρημη πλαγιά ήταν πριν από 250 εκατομμύρια χρόνια μια παράκτια λίμνη. Right now we're sitting in Walcott Quarry in Yoho National Park and we're looking at an exposure of the Burgess Shale, which is a key outcrop of incredible soft-bodied preservation. And very special and very important because it records the Cambrian explosion and it records the emergence of animal life on Earth and all the groups that arose during the Cambrian explosion. Soft-bodied organisms like jellyfish very rarely get preserved, and it's only under very special circumstances. And that's what we're looking at here in the Burgess Shale, this incredible time when all of the major groups of animals that we know had fairly recently evolved in this Cambrian explosion event. One of the strangest organisms in the Burgess Shale was named Patoia, and this was this small circular structure that looked sort of like a jellyfish. Later, an entire specimen, a body fossil of Anomalocaris, was found, and it was discovered that Patoia was actually the mouth parts of Anomalocaris. Some extraordinary specimens of Anomalocaris have been found up to 4 or 5 feet, so these were really the great predators of the Middle Cambrian. Αυτά τα παράξενα τέρατα που έζησαν στους σχιστόλιθους του Μπούργες απέχουν πολύ από τους μονοκύτταρους οργανισμούς που κυριαρχούν στη Γη τα προηγούμενα 3 δισεκατομμύρια χρόνια. Οι μεγαλύτεροι και πιο πολύπλοκοι οργανισμοί, όπως πουλιά και μέλισσες, είναι εδώ εξαιτίας των πουλιών και των μελισσών. Είμαστε η κληρονομιά της αναπαραγωγής, δια της συνουσίας και της φυσικής επιλογής. When you put the whole process together, natural selection directs it very, very clearly. But it doesn't need what some people nowadays call a designer. Nature itself has within itself a designing process, if you want to call it that. It preserves into the future the most fit of this population. Αυτή η εξήγηση για την εμφάνιση της ζωής στη Γη μοιάζει μακρινή σε σχέση με τη βιβλική γένεση και τον κήπο της Εδέμ. Αλλά πολλοί ιδρυτές θρησκειών δεν βλέπουν καμία σύγκρουση μεταξύ των δύο. Genesis 1 is written, for example, not to give a blow-by-blow account of an extraordinary 6 days activity by God, but to tell us that nothing exists except through the will of God. It says 8 times, God said, let there be. And that's the true meaning. Με την Κάμβρια έκρηξη η ζωή γίνεται ένα περίπλοκο και πολυδιάστατο πλήθος μεταλλάξεων. Πλάσματα έρχονται και φεύγουν. Έντομα, ερπετά, αμφίβια, κάποια παράξενα, κάποια γνωστά. δεινόσαυροι έρχονται και φεύγουν. Όπως τα μαμούθ, τελικά σχεδόν όλα τα έμβια όντα είναι θύματα ενός μεταβαλλόμενου περιβάλλοντος. Κάθε είδος εκμεταλλεύεται μια θέση μέχρι ένα άλλο να την εκμεταλλευτεί καλύτερα ή να χαθεί η θέση. Είναι η κληρονομιά της σεξουαλικής αναπαραγωγής, της φυσικής επιλογής και της εξέλιξης.
Ο περίφημος επιστήμονας που προσδιορίσε αυτή τη διαδικασία είναι ο Κάρολος Δαρβίνος.